Το Vivo Active 6 είναι εδώ και είναι έτοιμο να λάμψει. Είναι φωτεινό και γεμάτο χρώματα. Έρχεται σε 4 φανταστικά στυλ. Έχει απίστευτη αυτονομία μπαταρίας και είναι γεμάτο με απίθανες λειτουργίες υγείας. Καταγράφει την ενέργειά σας, τον σύντομο ύπνο σας, τη μεταβλητότητα των καρδιακών παλμών σας, τα επίπεδα στρες σας, τον ύπνο σας και προσέχει την ευεξία σας και όλα όσα βρίσκονται ενδιάμεσα. Αλλά δεν σταματάει εκεί. Από ασκήσεις για τρέξιμο και περπάτημα μέχρι προγράμματα ενδυνάμωσης. Έχει μεγάλα σχέδια για να σας κρατήσει υγιείς και δυνατούς, βοηθώντας την τεχνική και διατηρώντας το ρυθμό, ώστε να είστε στα καλύτερά σας. Όλα αυτά, ενώ αποθηκεύει τα στατιστικά σας σε ένα μοναδικό μέρος. Το Vivo Active 6 είναι εδώ και ανυπομονεί να σας γνωρίσει. Μόνο από την Garmin.